εγκέφαλος Siemens CMOS 3PD με σηριακό νούμερο 03D906-032C. Είναι από Volkswagen Polo 2002 περίπου, το 1200 κυβικά το τρικύλινδρο. Αυτό τον εγκέφαλο το συναντάμε επίσης ακόμη και σε όλα τα Ibiza, Cordoba, Fabia, αντίστοιχα του Volkswagen Group, τα 1200 τρικύλινδρα από το 2002 μέχρι το 2008 περίπου με αυτόν τον εγκέφαλο. Το αυτοκίνητο πάει να βάλει μπρος, αναβοσβήνει το κίτρινο λαμπάκι, το κλειδί στο καντάνα του immobilizer και το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος. Ξεκλείδωσα τώρα τον εγκέφαλο, πάμε για να το επαληθεύσουμε. Εδώ πέρα που θα πάμε θα βγάλει τα σηριακά νούμερα του εγκεφάλου. Εμφάνισε εδώ πέρα τα σηριακά νούμερα του. Στο adaptation στο κανάλι 90, το 4 που θα βγάλει, το 4 είναι το immobilizer είναι ενεργό, το 1 σημαίνει ότι το immobilizer έχει απενεργοποιηθεί. Πάμε να διαβάσουμε την τιμή. Κανάλι 91 έχει πάρει την καινούργια τιμή 1, στην οποία το immobilizer είναι απενεργοποιημένο και είναι έτοιμο να κουμπώσουμε τον εγκέφαλο πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος, αφού ο εγκέφαλος είναι ξεκλειδωμένος και βγάζει συνήθως στη διάγνωση, βλάβει ότι engine broken by immobilizer, ότι ο κινητήρας μπλοκαρίστηκε η λειτουργία του λόγω immobilizer, και έτσι τον ξεκλειδώνω και το αυτοκίνητο ξαναπαίρνει μπρος με ξεκλειδωμένο τον εγκέφαλο.